Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα δούμε ένα μάθημα με την αντίστροφη. Συγκεκριμένα θα δούμε τι είναι αυτή η αντίστροφη. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να κατανοήσουμε όσο γίνεται καλύτερα την έννοια της αντίστροφης και θα δούμε μερικές βασικές περιπτώσεις έβρεσης αντίστροφης που θέλουν όμως προσοχή. Ας ξεκινήσουμε. Ποια είναι η βασική ιδέα της αντίστροφης και γιατί γεννήθηκε αυτή η ιδέα? Μπορούμε στον πραγματικό κόσμο να σκεφτούμε το εξής. Όταν εκτελούμε μία εργασία και έχουμε ένα αποτέλεσμα, πολλές φορές θέλουμε αυτή την εργασία να την αντιστρέψουμε. Δηλαδή, ας σκεφτούμε όπως βλέπουμε εδώ στην εικόνα ότι έχουμε ένα αεροπλάνο το οποίο φεύγει από την πόλη Α, ακολουθεί μία συγκεκριμένη διαδρομή και καταλήγει στην πόλη Β. Ωραία. Η ερώτηση είναι ποια θα είναι η διαδρομή για να επιστρέψει από την πόλη Β στην πόλη Α. Η ιδέα αυτή λοιπόν έρχεται να εφαρμοστεί στα μαθηματικά. Έτσι το αεροπλάνο βλέπουμε ότι ακολουθεί την τροχιά που χαράσει η γραφική παράσταση της F και για να πάει από την πόλη Α στη Β, ενώ για να επιστρέψει από τη Β στην Α ακολουθεί τη γραφική παράσταση της αντίστροφης της F. Με αυτόν τον τρόπο επιστρέφει στην πόλη Α. Αυτό είναι ένα από τα πολλά διλήμματα που μας λύνει η αντίστροφη. Όσοι ασχοληθείτε με drone θα δείτε τέτοια πράγματα. Επίσης όσοι ασχοληθείτε, όσοι πάτε υπτάμενοι, και εκεί θα δείτε τέτοια πράγματα, αντιστροφή πορείας, αλλά όχι μόνο σε αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα. Ας προχωρήσουμε. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε την έννοια της αντίστροφης και εδώ μας δίνει στην ουσία τον ορισμό της αντίστροφης. Λέει, έστω ότι έχουμε μία συνάρτηση F από το α στο R, είπαμε αυτό είναι το πεδίο ορισμού, αν υποθέσουμε, προσοχή εδώ δεν λέει διάστημα ότι είναι το α, μπορεί να είναι είτε διάστημα είτε ένωση διαστημάτων. Αν υποθέσουμε ότι αυτή λέει είναι 1 προς 1, άρα απαραίτητη προϋπόθεση είναι να είναι 1 προς 1, τότε για κάθε στοιχείο ψ του συνόλου τιμών της F υπάρχει μοναδικό χ του πεδίου ορισμού της α για το οποίο ισχύει η F του χ ισούται με ψ. Τι μας λέει μέχρι τώρα λοιπόν αυτός? Λέει, αν έχεις μία συνάρτηση η οποία γνωρίζεις ότι είναι 1 προς 1, τότε κάθε στοιχείο του πεδίου ορισμού αντιστοιχεί σε ένα μόνο στοιχείο του συνόλου τιμών και αντιστρόφως ένα στοιχείο του συνόλου τιμών αντιστοιχεί σε ένα στοιχείο του πεδίου ορισμού. Ωραία. Άρα η συνάρτηση αυτή είναι 1 προς 1. Επομένως λέει, ορίζεται μία συνάρτηση G με πεδίο ορισμού το F του α. Τι είναι συνάρτηση? Συνάρτηση, λέει ο ορισμός, είναι μία διαδικασία, ένας κανόνας με τον οποίο για κάθε στοιχείο ενός συνόλου α έχουμε αντιστοίχηση σε ένα μόνο στοιχείο ενός συνόλου β ή γενικά όπως το λέει το βιβλίο μας σε ένα μόνο πραγματικό αριθμό ψ. Αυτό όμως ως ορισμός ισχύει από το f του α στο α. Κάθε στοιχείο του f του α αντιστοιχίζεται σε ένα μόνο στοιχείο του α, όπου το α είναι το πεδίο ορισμού της f. Άρα ισχύει ο ορισμός της συναρτήσεως από το f του α στο α. Για τον λόγο αυτό μπορούμε να ορίσουμε μία συνάρτηση. Μία συνάρτηση η οποία τι θα κάνει? Λέει, κάθε ψ που ανήκει στο f του α, εδώ, θα αντιστοιχίζεται σε μοναδικό χ που ανήκει στο α. Ωραία. Για το οποίο ισχύει f του χ ίσον ψ. Ωραία. Με τον τρόπο αυτό ορίστηκε μία συνάρτηση G και προκύπτει ότι θα έχει πεδίο ορισμού το f του α, το σύνολο τιμών της f, θα έχει σύνολο τιμών το πεδίο ορισμού της f, κρατήστε τα αυτά, θα σας χρειαστούν, και ισχύει η ισοδυναμία αυτή. Άρα
η ισοδυναμία αυτή τι λέει? Λέει ότι η F παίρνει το χ και το αντιστοιχίζει στο ψ, ενώ η G παίρνει το ψ και το αντιστοιχίζει στο χ. Τη συνάρτηση λοιπόν G την ονομάζουμε αντίστροφη της F και την συμβολίζουμε με F εις την πλην 1. Προσοχή, συμβολισμός είναι, δεν είναι το F εις τη μείον 1 δύναμη, δεν είναι αυτό το πράγμα. Okay. Αντί να λέμε με λόγια η αντίστροφη της F είναι, γράφουμε αυτό. Τώρα, πριν πάμε να δούμε πώς θα βρίσκουμε στην πράξη τον τύπο της αντίστροφης, πάμε λίγο να δούμε ένα παράδειγμα εδώ για να καταλάβουμε, να μπούμε λίγο πιο βαθιά στην έννοια της αντίστροφης. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι έχουμε τη συνάρτηση F του χ ίσον 3χ συν 1 και ότι αυτή έχει πεδίο ορισμού α, το οποίο αποτελείται από δύο μόνο στοιχεία. Εσείς δεν πρόκειται ποτέ να έχετε κάποιο τέτοιο πεδίο ορισμού, έτσι. Λοιπόν, αν στη θέση του χ βάλουμε το 1, θα πάρουμε 3 επί 1 συν 1, αυτό προφανώς κάνει 4. Αν στη θέση του χ βάλω το 2, θα πάρω 3 επί 2 και 1, άρα 7. Το 4 λοιπόν και το 7 είναι τα στοιχεία που αποτελούν το σύνολο τιμών της συνάρτησής μας. Ωραία. Άρα για να πάω από το α στο f του α, ξέρω τη διαδικασία που ακολουθώ. Με βάση τον τύπο της συνάρτησής μου κάνω αυτή τη μετάβαση, κάνω αυτή την αντιστοίχηση. Τώρα πώς θα επιστρέψω, δηλαδή πώς από το 4 θα επιστρέψω στο 1 και από το 7 στο 2, πάμε να δούμε λίγο το εξής. Εμείς τι έχουμε μέσα στο α? Έχουμε κάποιο χ. Ωραία. Για να δούμε εδώ τι μετασχηματισμούς εφαρμόζουμε. Πρώτο βήμα, τι κάνουμε? Εδώ λέει η συνάρτησή μας θα πολλοπλασιάσει στο χ με 3. Άρα εδώ επί 3. Ωραία. Στο επόμενο βήμα τι θα κάνεις? Τον αριθμό που θα πάρεις, δηλαδή αν πάρεις το 1, θα το πολλοπλασιάσεις πρώτα με 3. 3 επί 1, 3. Και μετά τι θα κάνεις? Θα προσθέσεις 1. Και έτσι έχουμε τον κανόνα με τη βοήθεια του οποίου πηγαίνουμε από το α στο f του α. Έχουμε λοιπόν την τελική μας συνάρτηση που είναι η f. Ωραία. Πάμε να κάνουμε το αντίστροφο. Τι εννοώ αντίστροφο? Τώρα θα το δείτε. Ξεκινώ τώρα από κάποιο ψ, από εδώ μέσα από το f του α, έτσι. Ξεκινώ από το ψ και θα εφαρμόσω σε εισαγωγικά τις αντίθετες πράξεις που κάναμε πιο πριν. Τι εννοώ? Ξεκινώ με το ψ. Εδώ τι έκανα? Πρόσθεσα 1. Εδώ θα αφαιρέσω 1. Δηλαδή θα πω ψ πλην 1. Ωραία. Μετά τι πράξη έκανα? Πολλοπλασίασα με 3. Άρα εδώ θα διαιρέσω με το 3. Και πού κατέληξα? Κατέληξα στην F. Εδώ καταλήγω στην αντίστροφη της F. Θα μου πεις τώρα βρήκες τον τύπο της αντίστροφης. Ας το διαπιστώσουμε. F εις την πλην 1 του ψ βρήκαμε εμείς ότι είναι ψ πλην 1 δια 3. Οκ. Ωραία. Για να δούμε. Αν βάλω λοιπόν το ψ στη θέση του ψ το 4 θα πάρω αποτέλεσμα 1. 3 δια 3 προφανώς 1. Άρα αυτή παίρνει το 4 και το γυρνάει στο 1. Ας δούμε λίγο αν πάρω το 7. Θα το γυρίσει στο 2. 7 πλην 1 δια 3. Άρα 6 δια 3, 2. Πράγματι το γυρίζει στο 2, άρα έχουμε προσδιορίσει τον τύπο της αντίστροφης. Φυσικά δεν θα εργαζόμαστε έτσι, αλλά αυτό είναι για να έχετε μια βαθύτερη κατανόηση της έννοιας της αντίστροφης, ότι αντιστρέφει τα πάντα η διαδικασία.
Ωραία. Πάμε να δούμε λίγο τώρα κάτι. Λοιπόν, στην πράξη ας υποθέσουμε ότι μας λένε βρες την αντίστροφη αυτής εδώ της συνάρτησης. Πώς θα εργαστώ? Θα πω αρχικά ποιο είναι το πεδίο ορισμού της συνάρτησής μου. Ποτέ δεν ξεκινώ χωρίς το πεδίο ορισμού. Δεύτερον, τι πρέπει να ξέρω? Ότι η συνάρτηση είναι 1/1. Αυτή είναι 1/1. Είναι, αλλά θέλει απόδειξη. Λέμε για οποιαδήποτε χ1, χ2 ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F, που είναι όλο το σύνολο των πραγματικών, με F του χ1 ίσον F του χ2 έχουμε. Λοιπόν, F του χ1 ισούται με F του χ2, από εδώ 3χ1, πάλι προχωρώ με συνεπάγεται, 3χ2 συν 2, επομένως 3χ1 ισούται με 3χ2, άρα χ1 ισούται με χ2. Οπότε η F είναι 1/1 στο πεδίο ορισμού της, άρα ορίζεται η F εις την -1. Ωραία. Πώς θα βρω την αντίστροφη? Βρίσκω λοιπόν την F εις τη -1. Προσοχή, όταν λέμε βρίσκω την F εις τη -1, βρίσκω δύο πράγματα. Τον τύπο, που ο τύπος συμβολίζεται με F του χ, και το πεδίο ορισμού. Δηλαδή όταν γράφεται F, δίνεται η συνάρτηση F, αυτό εμπεριέχει δύο πράγματα, πεδίο ορισμού και τύπο. Οκ. Ωραία. Έτσι όταν λέμε βρίσκω την αντίστροφη, πρέπει να βρω πεδίο ορισμού και τύπο. Για να βρω την αντίστροφη λοιπόν, λύνω την εξίσωση F του χ ίσον ψ ως προς χ, με χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της F, που είναι όλο το R. Άρα ό,τι και να βρω ως χ θα γίνει δεκτό. Πάω λοιπόν εδώ, αντικατάσταση στην F, εξίσωση λύνω, άρα προχωρώ με ισοδυναμίες. Ψ πλην 1 προς 3. Ωραία. Και τι ξέρουμε? Ξέρουμε ότι η F του χ παίρνει το χ και το πάει στο ψ, η αντίστροφη παίρνει το ψ και το πάει στο χ. Άρα έχω χ ίσο με F στη -1 του ψ, άρα F στη -1 του ψ ισούται με ψ πλην 1 προς 3, με ψ ανήκει στο R. Οπότε βέβαια τη βρήκαμε την αντίστροφη, αλλά έχουμε μια μανία, δεν ξέρω παιδιά γιατί. Έχει νόημα βέβαια σε αρκετές ασκήσεις τη μεταβλητή μας να την αλλάζουμε σε χ. Προσοχή, αλλάζω το όνομα της μεταβλητής, έτσι. Όταν αλλάζω το όνομα της μεταβλητής και δεν πειράζω τον τύπο και το πεδίο ορισμού, μπορώ να βάλω ό,τι μεταβλητή θέλετε. Ας πούμε μπορείτε να βάλετε Θανάση ή Ελένη, ανάλογα τι θέλει ο καθένας. Είναι σωστή, έτσι. Ωραία, και βρήκαμε εδώ τον τύπο και το πεδίο ορισμού της αντίστροφης. Ας προχωρήσουμε όμως. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Εδώ λέει έστω ότι έχουμε μία συνάρτηση, για την οποία ξέρουμε ότι ο τύπος της είναι χ πλην 2 στο τετράγωνο, με χ μεγαλύτερο εις του 2. Στο πρώτο ερώτημα θέλουμε να δείξουμε ότι ορίζεται η αντίστροφη. Τι σημαίνει ορίζεται η αντίστροφη? Να αποδείξουμε ότι είναι 1/1. Ωραία, πάμε. Πρώτον, για λόγους συμβολισμού, καλό είναι να πείτε πεδίο ορισμού, βέβαια μας το δίνει εδώ, της F το κλειστό 2 συνάπειρο. Οκ. Ωραία. Τώρα θα εξετάσουμε αν η συνάρτησή μας είναι 1/1 για οποιαδήποτε χ1, χ2 ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F, με F του χ1 ίσο με F του χ2 έχουμε
f του χ1 ισούται με f του χ2. Συνεπάγεται χ1 πλην 2 εις το τετράγωνο ισούται με χ2 μείον 2 εις το τετράγωνο. Τώρα ας το κάνω αναλυτικά, ρίζα και στα δύο μέλη, έτσι, για να διώξουμε το τετράγωνο, λογικό. Ωραία. Διώχνω τετράγωνο με ρίζα, προσοχή στο βήμα αυτό, μπαίνει απόλυτη τιμή. Οκ, χ2 μείον 2. Από εδώ τώρα τι γνωρίζω? Γνωρίζω ότι τόσο το χ1 όσο και το χ2 ανήκουν στο πεδίο ορισμού της f που είναι αυτό. Άρα το χ1 μεγαλύτερο εις του 2, το χ2 μεγαλύτερο εις του 2, άρα μεγαλύτερα ίσα του μηδενός και τα δύο αυτά εδώ που έχουμε μέσα στα απόλυτα. Για τον λόγο αυτό θα γράψω χ1 μείον 2 ισούται με χ2 μείον 2, τελικά χ1 ισούται με χ2, άρα η f είναι 1 προς 1 στο 2 συνάπειρο. Οκ. Άρα ορίζεται η f εις την... συγγνώμη, τι κάνω? Εις την μείον 1. Οκ, άρα απαντήσαμε στο πρώτο ερώτημα. Στο δεύτερο θέλουμε να βρούμε την αντίστροφη της f. Πάμε. Β. Λοιπόν, θα το κάνω αναλυτικά, προσέξτε το, θα σας βοηθήσει και σε άλλες ασκήσεις, παιδιά. Βρίσκω την f εις την πλην 1. Λύνω την εξίσωση. Προσοχή, λύνω εξίσωση. f του χ ίσον ψ ως προς χ με χ ανήκει στο πεδίο ορισμού της f που είναι το 2 συνάπειρο. Αυτό σημαίνει ότι το χ που θα βρω πρέπει να είναι μεγαλύτερο εις του 2. Για πάμε λοιπόν. f του χ ισούται με ψ. Η συνάρτησή μας είναι χ-2 και όλο στο τετράγωνο. Ως συνήθως πιθανόν να με έχετε συνηθίσει ότι ξεχνάω εύκολα. Λοιπόν, άρα έχω αυτό. Προσοχή τώρα εδώ στα βήματά μας. Εδώ τι θέλω να λύσω? Εξίσωση. Ωραία. Άρα τα μάτια μου 14 σε κάθε βήμα για τυχόν περιορισμούς. Τι εννοώ? Εδώ έχω μία ισότητα. Για να έχει νόημα η ισότητα αυτή όμως, αφού στο πρώτο μέλος έχω αριθμό, ας το πω έτσι, μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, πρέπει το ίδιο να συμβαίνει και στο δεύτερο μέλος. Γι' αυτόν το λόγο λέμε εδώ πάνω σε ένα μεγάλο ισοδύναμο ότι για ψ μεγαλύτερο ίσο του μηδενός αυτά τα δύο είναι ισοδύναμα που θα γράψουμε. Τι θα γράψουμε? Υψώνουμε σε ρίζα και παίρνουμε απόλυτη τιμή του χ πλην 2 ισούται με ρίζα του ψ. Ισοδύναμα, το χ αφού είναι μεγαλύτερο εις του 2, το χ μείον 2 είναι μεγαλύτερο εις του μηδενός, άρα χ πλην 2 ισούται με ρίζα του ψ. Ισοδύναμα, χ ισούται με ρίζα ψ συν 2. Τέλωσα? Όχι. Μα γιατί δεν τέλωσα? Για να το δούμε το γιατί δεν τέλωσα. Γιατί δεν μπορώ να πω ακόμη ποιος είναι ο τύπος της αντίστροφης. Αυτό που θα γράψω είναι παράδειγμα στην τύχη, ναι. Μην το πάρετε της μετρητής, έστω ότι έχετε αυτή εδώ την εξίσωση. Ωραία. Και κάντε πράξεις για να λύσετε την εξίσωση αυτή. Βέβαια από την αρχή έχετε περιορισμούς αυτούς εδώ, έτσι. Αφού λοιπόν κάνετε πράξεις, βρίσκετε χ ίσον 3, χ ίσον 1. Τι θα πείτε για το 1? Λόγω του περιορισμού απορρίπτεται. Άρα μοναδική λύση το 3. Δηλαδή δεκτή κάνετε το χ ίσον 3, όχι το χ ίσον 1. Γιατί δεν επιτρέπεται το χ να γίνει 1. Έτσι και εδώ τι λύνουμε? Εξίσωση. Άρα αυτό εδώ είναι λύση της εξίσωσης.
είναι δεκτή. Αν το χ ήταν μέσα σε όλο το σύνολο των πραγματικών, προφανώς θα ήταν δεκτή. Ναι, αλλά για το χ έχω περιορισμό τώρα, άρα δεν ξέρω αν είναι δεκτή. Γι' αυτό σε τέτοιες περιπτώσεις λέω εξετάζω αν η λύση είναι δεκτή. Το χ μεγαλύτερο ίσο του 2, ισοδύναμα ρίζα του ψ και 2 μεγαλύτερο ίσο του 2. Άρα η ρίζα του ψ μεγαλύτερη ίσο του 0. Αυτό όμως προφανώς ισχύει για κάθε ψ μεγαλύτερο ίσο του 0 που έχουμε βρει πιο πριν. Οπότε το χ ισούται με ρίζα ψ και 2, f εις την πλην 1 του ψ ισούται με ρίζα ψ συν 2, όπου ψ μεγαλύτερο ίσο του 0. Και αν θέλω να αλλάξω το όνομα της μεταβλητής μου, f του χ ισούται με χ και 2 με χ μεγαλύτερο ίσο του 0, και βρήκαμε τον τύπο της αντίστροφης αλλά και το πεδίο ορισμού αυτής. Ελπίζω να έγινε κατανοητό. Τώρα, μία παρατήρηση. Αργότερα που θα έχετε τρόπους να βρίσκετε σύνολο τιμών οποιασδήποτε συνάρτησης, δεν είναι απαραίτητο αν έχετε βρει το σύνολο τιμών, άρα το πεδίο ορισμού της αντίστροφης, να σκέφτεστε επαληθεύσεις και τέτοια πράγματα, γιατί θα έχετε έτοιμο το πεδίο ορισμού. Καλό είναι όμως αυτό να μην το ξεχνάτε, γιατί μερικές φορές δεν ξέρω το σύνολο τιμών της F, άρα δεν ξέρω το πεδίο ορισμού της αντίστροφης και είναι απαραίτητο να εξετάζω αν η λύση είναι δεκτή. Προσέξτε το αυτό το κομμάτι. Οκ. Ωραία. Και πάμε τώρα σε μία άλλη λεπτομέρεια, παιδιά. Λοιπόν, πολλές φορές για να αποδείξουμε ότι μία συνάρτηση είναι 1/1, άρα ορίζεται η αντίστροφη, χρησιμοποιούμε τη μονοτονία. Παράδειγμα, αν έχω τη συνάρτηση f του χ ισούται με 2 εις την χ συν χ, όπου χ πραγματικός, και θέλω να δείξω ότι υπάρχει αντίστροφη, θα δείξω ότι είναι γνησίως αύξουσα η συγκεκριμένη συνάρτηση, και αφού το πεδίο ορισμού της είναι το σύνολο των πραγματικών, θα πω ότι αυτή είναι 1/1 ως γνησίως μονότονη συνάρτηση. Σωστά. Ναι, αλλά τι πρέπει να προσέξω? Ότι αυτό εδώ είναι διάστημα. Πώς δώσαμε τον ορισμό της μονοτονίας? Μία συνάρτηση F θα είναι γνησίως αύξουσα σε ένα διάστημα δ, άρα χρησιμοποιεί τον όρο διάστημα. Γιατί το τονίζω? Προσέξτε λίγο. Ας πάρουμε τη συνάρτηση αυτή. Okay. Αυτή ας βρούμε αρχικά το πεδίο ορισμού. Η στη χ πλην 1 διαφορετικό του 0, η στην χ διαφορετικό του 1, η στην χ διαφορετικό του ή στη μηδενική. Άρα από εδώ χ διαφορετικό του 0. Οκ. Ωραία. Έχω λοιπόν αυτό εδώ. Τώρα, το πεδίο ορισμού ποιο θα είναι? Πεδίο ορισμού, αν το ονομάσω α, είναι όλο το σύνολο των πραγματικών εκτός του 0, δηλαδή μείον άπειρο 0 ένωση 0 συνάπειρο. Άρα το πεδίο ορισμού είναι διάστημα. Εδώ δεν μπορώ να προχωρήσω με μονοτονία για να δείξω ότι είναι 1/1. Γιατί έχω ένωση διαστημάτων. Προσοχή λοιπόν, αυτό κυρίως για αργότερα όταν θα κάνετε παραγόγους. Και εκεί θα μπορείτε να βρίσκετε γρήγορα τη μονοτονία χωρίς πολλές πράξεις. Αν εργάζεστε σε διάστημα, θα πάτε να εξετάσετε αν η συνάρτησή σας είναι 1/1 με την προτασούλα που έχει κάτω από τον ορισμό της 1/1, δηλαδή για οποιαδήποτε χ1, χ2 ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F με f του χ1 ίσον f του χ2, έχουμε, και θα προχωρήσετε από εδώ. Okay. Δεν θα το βρείτε, δεν θα δείξετε ότι είναι γνησίως αύξουσα ή γνησίως φθήνουσα με τη μονοτονία. Βέβαια υπάρχει τρόπος, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλη η δουλειά, δεν αξίζει τον κόπο, παιδιά.
Γενικά λοιπόν να έχετε σαν κανόνα, είδατε ένωση διαστημάτων. Για να δείξετε ότι είναι 1/1, θα προχωρήσετε οπωσδήποτε με αυτόν τον τρόπο, όχι με τη μονοτονία. Οκ. Αυτά για σήμερα. Την επόμενη φορά θα συνεχίσουμε λίγο πάλι με την αντίστροφη και κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις. Κυρίως θα δούμε κάποια πράγματα για τα κοινά σημεία F με την ευθεία ψ ίσον χ, αντίστροφη με ψ ίσον χ και κοινά σημεία μεταξύ των γραφικών παραστάσεων της F και της αντίστροφης και πιθανόν κάποια εξίσωση. Θα δούμε. Αν θέλετε όμως κάποιο ειδικό θέμα μπορείτε να γράψετε στα σχόλια. Λοιπόν, αυτά για σήμερα παιδιά, εύχομαι να είστε καλά, ελπίζω να σας βοήθησα κατά κάποιον τρόπο να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα και να κρατήσετε κάποια που σας είπα να προσέχετε. Να είστε λοιπόν καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και εύχομαι καλή συνέχεια.